Όλγα Κεφαλογιάννη, μαμά διδήμων, έχω ένα γιο και μία κόρη 2,5 ετών. Μαμά σημαίνει το τέλος του εγωισμού. Η μητρότητα είναι η προτεραιότητα και με το που έρχεται ουσιαστικά αλλάζεις τελείως τον τρόπο που βλέπεις τη ζωή. Η ζωή ξεκινάει και τελειώνει με τα παιδιά σου. Το είδος της μαμάς που πιστεύω ότι είμαι είναι μια μαμά που προσπαθεί να κρατήσει την ισορροπία. Από τη μία να βάζει τους κανόνες και τα όρια, το πλαίσιο δηλαδή. Απ' την άλλη όμως θέλω να καλλιεργώ τις ευαισθησίες στα παιδιά μου και να τους δίνω και την απαραίτητη ελευθερία. Ελευθερία έκφρασης και να είναι δημιουργικά. Η πρώτη μου αντίδραση όταν είδα τα παιδιά μου πλέον από κοντά, γιατί τα βλέπεις βεβαίως στον υπέρηχο και μπορείς να φανταστείς πολλά πράγματα. Όταν τα κρατάς στην αγκαλιά σου εκεί την ώρα που μόλις έχουν βγει από μέσα σου, είναι τόσο συγκλονιστικό το συναίσθημα, μαζί με μια πολύ έντονη αίσθηση της ευθύνης. Δηλαδή εκεί συνειδητοποιείς ότι πλέον εσύ είσαι εδώ και είσαι το δίχτυ ασφαλείας για αυτά τα δύο υπέροχα πλάσματα. Εγώ είχα γίνει, νομίζω, μαμά ήδη με τα νύψια μου, οπότε αποκτώντας τα παιδιά μου, με κάποιο τρόπο, ναι, έχω γίνει η μαμά που φανταζόμουν ότι θα είμαι με τα παιδιά τα δικά μου, με την αίσθηση και του καθήκοντος και του χρέους και της ευθύνης, αλλά και από την άλλη με την αίσθηση του δοσήματος, της απόλυτης αγάπης και αυτού του νιαξίματος που έχεις για τα παιδιά τα δικά σου. Οι μαμάδες έχουν υπερδυνάμεις, γιατί πρέπει να ανταποκρίνονται και να ανταπεξέλθουν σε όλους τους πολλαπλούς ρόλους που έχουν. Και ειδικά στις μέρες μας, αυτό είναι ακόμα πιο απαιτητικό. Χωρίς βεβαίως να λέω ότι και οι μαμάδες της παλιάς εποχής δεν είχαν και εκείνες τις δικές τους δυσκολίες. Απλώς είναι τόσο υπέροχο να είσαι μαμά, που θεωρώ ότι κάπως έτσι καταφέρνεις και τα συνδυάζεις όλα. Η συμβουλή προς τα παιδιά μου όταν θα γίνουν με το καλό γονείς είναι να ακολουθήσουν τις αρχές που θα έχουν πάρει και εκείνα από το σπίτι τους. Με τον ίδιο τρόπο που ακολουθώ και εγώ τις αρχές που έχω πάρει από το δικό μου σπίτι. Από τη μητέρα μου έχω πάρει τόσο πολύ αγάπη, τόσο πολλές και πολύ βασικές αρχές που με καθοδηγούν σε όλη μου τη ζωή, που νομίζω ότι ουσιαστικά με έχει θωρακίσει για να μπορώ να αντιμετωπίζω τα πάντα. Αυτό που θα ήθελα να πάρουν τα παιδιά μου από μένα είναι η αίσθηση ότι έχουν τη δυνατότητα να κάνουν ό,τι ονειρευτούν, ό,τι επιθυμούν και ότι εγώ θα είμαι πάντα δίπλα τους, να τους υποστηρίζω και όπου χρειάζεται να τους βοηθάω. Η μεγαλύτερη σκανδαλιά που έχω κάνει ως μαμά είναι αυτή που κάνουν νομίζω όλες οι μαμάδες. Κάποια στιγμή θα δώσουμε λίγο παραπάνω παγωτό ή λίγο παραπάνω σοκολάτα, παρόλο που το απαγορεύει ο παιδίατρος, ή θα τους αφήσουμε να παίξουν χοροπηδώντας πάνω στο κρεβάτι μας ή να κάνουν μια σκανταλιά που θέλουν και εμείς λίγο να κάνουμε ότι δεν βλέπουμε. Αν άλλαζα θέση με το παιδί μου, θα διεκδικούσα, δεν ξέρω, νομίζω ότι ίσως πάντα λίγο παραπάνω χρόνο. Τα παιδιά θέλουν πάντα παραπάνω χρόνο με τους γονείς. Εμείς μιλάμε πάντα για το ότι προσπαθούμε να δίνουμε ποιοτικό χρόνο. Αλλά νομίζω τα παιδιά θα θέλανε και 24 ώρες το 24ωρο να είμαστε εκεί. Αν τα παιδιά μου με περιέγραφαν με 3 λέξεις, νομίζω ότι θα ήταν ότι έχουν μια μαμά που νοιάζεται πολύ για εκείνα, που τα αγαπάει απεριόριστα και που φροντίζει να είναι ευτυχισμένα.